Γεια σας παιδιά, σήμερα πάμε μόνοι μου βασικά. Βότα, να ξέρετε δεν έχω και τόσο μπαταρία. Πάει, έχω χαθεί, δεν ξέρω πού. Δηλαδή, πάμε. Πάμε εκεί πέρα. Χαπιβουλά, μωρέ. Κάτσε να τη δείξω. Εδώ, να την... Πού είναι? Να την... Έχω την... Πάνω, παιδιά. Όπα. Παιδιά, κάτι είδα εκεί. Εκεί το βλέπετε. Αυτό το μαύρο. Το βλέπετε. Το άκουσα. Oh my god. Όσο creepy γίνεται το πράγμα. Κάτι είδα. Γράψτε μου στα σχόλια κάτι είδα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μου κόλλησε και το ακουάθι μου στο πόδι. Δηλαδή φεύγουνε, συγγνώμη πολύ. Όπα. Το ακούσατε? Παιδιά. Κάτσε. Παιδιά. Θέλω να βρίσω. Κάτι με κοιτάει εκεί. Και βλέπετε. Θα σκοτεινιά. Πού θα εγώ τώρα? Δεν είναι αυτό το σπίτι. Δεν είναι αυτό εκεί πέρα το σπίτι. Παιδιά. Κάτι ακούω, δεν ξέρω άμα ακούγονται. Συγγνώμη. Ω πάπα. Τι φάση τον έχει το πλό, παιδιά. Ρε. Τι έχει ρε μέσα στο Nike. Αυτά. Bye. Κι άλλο το μαχτικό βίντεο νούμερο 2.